Νιώθω ότι λίγο αρχίζει και χάνει το χαρακτήρα του. Ο Μιχάλης τον αλλοιώνει πάρα πολύ προς το χειρότερο. Γιάννη, αν θα ξαναφύγω και πεις κάτι πίσω από την πλάτη μου, θα γίνει το έλα να δεις. Θα μου το λες straight. Άρα ποιος είναι, και εσύ που το έμαθες? Τι σε νοιάζει εσένα, εμένα. όλα μαθαίνονται σε αυτή τη ζωή. Δείξε μου το φίλο σου να σου πω ποιος είσαι. Απλά Εμένα, κοπέλα μου, είμαι κάνεις πολύ πιο επίθεση. μπροστά από σένα. Νομίζω είμαι εύκολο Να αυτό. ξέρεις. μου κάνεις επίθεση Όχι, εμένα. δεν είσαι Δεν εύκολος. κατάλαβα, σε Δεν ρωτάω είσαι- κάτι. Μια παροιμία λέει, τα σιγανά ποταμάκια να φοβάσαι. Ελ κλάσικο, ταχύτατη και οι δύο. Ένας αγώνας που έχει γίνει roller coaster. Το καλάθι έχεις μπάλα! Μάζεψε και ηρέμησε! Ναι! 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 Μου είπε ρε όλος μου είπε... Μου είπες! Μου είπες! Μου είπε! Είχαμε και έναν Ρουφιάνο, τη Δήμητρα. Αν μου ξαναπείς με πίτσα θα φύγει το χέρι μία και έξω. Θα σε ρώσω αυτή τη στιγμή. Survivor.